Την καλησπέρα μου σε όλους. 13 Οκτώβρη σήμερα, έφτασε η μέρα, έχει ανοίξει η Gold Explore κανονικά, μπορεί να εξυπηρετήσει το κοινό. Κάποια μηχανήματα έχουν έρθει στο κατάστημα, κάποια έρχονται. Έχουμε συνεργασίες με κατασκευαστές στην Ελλάδα, στο εξωτερικό. Φέρνουμε κάποια μηχανήματα εισαγωγής από κάποιες άλλες χώρες που σε άλλους αρέσουν και σε άλλους όχι. Γενικά είναι καινούργιο το κατάστημα, οπότε είμαστε ανοιχτοί και σε όλες τις συνεργασίες. Θα γίνουν και άλλες συνεργασίες. Έχουμε μιλήσει δηλαδή με ανθρώπους για να συνεργαστούμε, αλλά είμαστε ανοιχτοί γενικά και σε συνεργασίες με άλλους κατασκευαστές, με άλλους προμηθευτές, με άλλους εισαγωγείς κατά την Ελλάδα, για τοπικά, για αποστατικά. Μας ενδιαφέρει τα μηχανήματα που φέρνουμε να δουλεύουν, να έχουν χρήση, να είναι χρηστικά, γιατί έχουμε δει και πολλά μηχανήματα που δεν είναι χρηστικά. Τώρα εντάξει, προσπαθούμε να κρατήσουμε την τιμή, έχουμε μια τιμή, θέλουμε να είμαστε τίμοι απέναντι σε εσάς. Όπως θα έχετε ακούσει και από τον Ανδρέα, γιατί συνεργαζόμαστε με τον Ανδρέα τον Δημόπουλο, είναι ένας από τους κατασκευαστές που συνεργαζόμαστε. Έχουμε όλη τη δική του γκάμα. Θα έχετε ακούσει για το κατάστημα που θα ανοίξει στα Γιάννητσά. Βρισκόμαστε στα Γιάννητσά λοιπόν. Η διεύθυνση είναι 20 Οκτωβρίου 24. Το τηλέφωνο είναι 6977 14 13 12. Θα γραφτούν αυτά όλα λογικά από κάτω, από πάνω, κάπου θα τα γράψουμε να τα βλέπετε. Θα γραφτούν και στα σχόλια. Όποιος θέλει να κρατήσει το νούμερο, να μιλήσει μαζί μου, να έρθει να δει. Θα δούμε κάποια μηχανηματάκια σήμερα, θα σας δείξω. Και αποστατικά, θα δούμε και κάποιες γεννήτριες, θα δούμε και βεργούλες, θα δούμε πώς το λένε, επιτροχάδι, ίσα για να τα δείξουμε. Να γίνει το πρώτο βίντεο της γνωριμίας. Εγώ είμαι ο Στέφανος. Κάποιοι θα έχετε ακούσει, κάποιοι όχι, κάποιοι θα με έχετε δει και στα βίντεο του Ανδρέα. Έχουμε πολύ καλή σχέση και φιλική και επαγγελματική. Πάμε να δούμε λίγα μηχανηματάκια. Θα σας δείξω τι έχουμε εδώ πέρα. Καταρχήν, το ξέχασα. Θα σας δείξω το GF. Έχουμε το GF μας. Το GF PT. Αποστατικό μηχάνημα. Οθονίτσα. Επιλέγουμε συχνότητες είτε μέσα από το μενού, είτε συνδεόμαστε με Bluetooth και βάζουμε ό,τι συχνότητα θέλουμε εμείς. Έχει κάποιες έτοιμες μέσα που θα σας βολέψουν. Είναι συχνότητες που σε εμάς έχουν δουλέψει. Τις έχουμε ψάξει αρκετά για να τις βάλουμε. Αλλά από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να βάλει και τις δικές του συχνότητες. Έτσι. Όσοι έχετε δει βίντεο μας θα το ξέρετε αυτό το εργάλειο. Λοιπόν, να σας αλλάξουμε λίγο την καμερούλα, να δείτε και μερικά ακόμα μηχανήματα. Γίνεται να την αλλάξουμε την καμερούλα, δεν γίνεται να την αλλάξουμε τώρα που παίζει το βίντεο. Δεν πειράζει, θα γυρίσω το κινητό. Έχουμε εδώ πέρα κάποιους ενισχυτές βεργών. Θα έρθουν και μεγαλύτεροι, δεν έχουν έρθει ακόμα. Έχουμε τα μικρούλια μας, με τα κομπράκια, τα Golden Arrow. Τα Golden Arrow είναι τρεις κατηγορίες, τώρα έχουμε τις δύο. Θα έρθει και άλλη μία που δεν έχουν γίνει ακόμα. Εδώ το μεγάλο μας το LRX, επίσης πολύ αξιόλογο μηχάνημα, περιστροφικό, με συχνότητες δικές του, με σύνδεση στο κινητό για να βάλουμε συχνότητες δικές μας. Άλλο ένα περιστροφικό αποστατικό. Αυτό έχει δύο λειτουργίες. Έχει και γεννήτρια συχνοτήτων αέρος. Έχει και μια άλλη λειτουργία που μπορούμε να την εξηγήσουμε για όποιον ενδιαφέρεται, είτε από κοντά είτε από το τηλέφωνο. Το κενόμετρό μας και η Finder. Πολύ ωραίο μηχανάκι, εύκολο, χρηστικό. Εντάξει, εδώ κάποια μονόβεργα που έχουμε φτιάξει. Εδώ οι βεργούλες μαζί με τους ενισχυτές, τις θυστικούλες τους, τις ξύλινες, όμορφα, ωραία. Πιο μεγάλος ενισχυτής από αυτούς που σας έδειξα πριν. Έχουμε κινητριούλες με τη μικρή, τη μεγαλύτερη. Θα υπάρξει και ακόμη μεγαλύτερη, δεν έχει έρθει ακόμα στο κατάστημα. Έχουμε όμορφες γεννήτριες με κάλυψη απόκρυψη. Πασαλάκια, φόρτιση. Βεργούλες. Έχουμε αλουμινίου. Το αλουμινίο έχουμε πει είναι πολύ καλό